Πες Α. Β. Πες Α. Γ. Πες Α. Κάπα. Καλά, με τίποτα δεν είσαι ευχαριστημένη. Έχω πει 23 γράμματα. Έχεις κολλήσει στο δικό σου. Είμαι εδώ και προσπαθώ για σένα. Προσπαθώ να σου δώσω αυτό που θέλεις. Και εσύ όλη την ώρα γκρινιάζεις. Αυτό είναι η προσομοίωση του πώς ένας νάρκισσος θα σου δώσει όλα τα άλλα εκτός από αυτό που ζητάς, αλλά θα ρίξει την ευθύνη σε σένα ότι δεν είσαι ευχαριστημένη με τίποτα, ότι προσπαθεί για σένα. Πάντα θα φταίς εσύ. Μην προσπαθήσεις να τον πείσεις να πει Α, δεν θα πει ποτέ αυτό που θέλεις. Επομένως, μπορείς να αποχωρήσεις χωρίς να εξηγήσεις, γιατί και να εξηγήσεις το μόνο που θα πετύχεις είναι να σε βγάζει τρελή, παράλογη, αχάριστη, πλεονέκτρα και ότι δεν εκτιμάς τίποτα. Να θυμάσαι, δεν είσαι αυτό που σου περιγράφει. Αυτό που σου περιγράφει είναι ο καθρέφτης του. Εσύ είσαι ένα πλάσμα με μια ξεκάθαρη ανάγκη, την οποία επαναλαμβάνεις χωρίς να ικανοποιείται και πρόσεξε, είναι δικιά σου ευθύνη να αποχωρήσεις, όχι δικιά του ευθύνη να σου δώσει αυτό που ζητάς.